Έχει χάσει και τις βρισκές που είπαμε. Καλύτερα. Πάντως είναι γεγονός ότι έχανε έτσι προηγουμένως. Μην πεις όχι. Έτσι σε γράφει τώρα. Έχασε. Έχασε τον μπούσουλα προηγουμένως. Δεν πειράζει, θα φανεί και τώρα. Χαρά στο κουράγιο μας. Στρίψτε αριστερά. Θα στρίψουμε. Έφτασε, δώσουμε πίσω ακόμα. Στρίψτε αριστερά. Δεν πειράζει. Θα το δεις μες στα στενά. Όχι ρε, επειδή στην οδήγηση μέσα. Πιάστηκα, αλλά αξίζει τον κόπο. Έχει τρομερή κίνηση. Ο Μιχάλης καπνίζει, εγώ όχι. Γιατί δεν μπορώ, δεν έχω 3 χέρια. Θα σου ανάψω το τσιγάρο τώρα σε λίγο. Από ό,τι βλέπω εδώ πέρα και στα δύο. Βέβαια γιατί έχει πολύ widescreen και το HD. Πολύ θετικό αυτό. Εδώ έχουμε καθαρό ουρανό τώρα, λογικό είναι και τα δύο να είναι super σταθερά. Οκ, δεν χρειάζεται να τραβάμε συνέχεια, θα κάνω ένα pause. Θα κάνω pause τώρα και σε 500 μέτρα μείνετε δεξιά. Αργεί λίγο το HD και αν πατήσουμε κι άλλο γκάζι, έτσι όπως το κόβω. Αυτά τώρα, αυτές οι μικρές λεπτομέρειες είναι που κάνουν τη διαφορά. Γιατί πάνω στην πλοήγη, στην πραγματική, όταν τρέχεις και βιάζεσαι, εδώ τώρα είμαστε πιο κοντά στον δρόμο όντως, γεγονός. Εδώ μας δείχνει λίγο πιο πίσω. Εδώ λίγο πιο μπροστά, καλό είναι αυτό. Σε 200 μέτρα μείνετε δεξιά. Πάλι πρώτο το Omnia. Στρίψτε αριστερά. Έλα ρε κλιπιτζούρα. Πάμε καλά, τι έλεγε. Πάμε πολύ καλά. Όπα. Ευθεία πάμε, έτσι. Ναι, ευθεία θα πάμε. Βέβαια δεν το βάλαμε στα στενά για να ζοριστεί, αλλά σε λίγο που θα μπούμε στο στενό του σπιτιού μου, όπα, κουνάει το εργαλείο. Εγώ μια βράχος. Εδώ λοιπόν το HD αρχίζει και χάνει τον μπούσουλα. Γιατί? Δεν το βλέπεις. Το είδες, Όταν θα στραβώσει ο χάρτης, να καταλαβαίνεις ότι έχει φύγει στον άλλο δρόμο. Το Destinator κάνει τους υπολογισμούς και σε βγάζει πάνω στον δρόμο. Όταν αρχίζει ο χάρτης και στρίβει, μπερδεύεται. Είμαστε πιο σταθεροί, θα έλεγα. Για να δούμε. Στο σπίτι μου έξω θα φανεί η διαφορά, γιατί εκεί από κάτω όλα τα GPS παθαίνουν κάτι.
μέτρα, στρίψτε δεξιά. 900 μέτρα, στρίψτε δεξιά. Εδώ τώρα είναι λίγο πιο στυλπνά τα πράγματα, όχι πάρα πολύ, αλλά όταν αγριέψει η κατάσταση, εκεί θα είναι που θα γυαλίσει το Omnia. Εδώ θα μου φύγει από το χέρι. Εδώ έχει φάει λίγο, εντάξει, όχι, ξεκόλλησα. Δεν πες κάτι καλό για το HD εσύ. Λέω. Αυτά που πρέπει να πω, λέω. Έτσι, μπράβο. Κάνει πλοήγηση, έτσι. Στα δύσκολα πιστεύω ότι θα... Εκεί φαίνονται το GPS, όταν είσαι μέσα στα στενά. Δηλαδή, φαντάσου να πας στο μοναστηράκι, μέσα στα στενά. Εκεί... τα πράγματα είναι πιο δύσκολα. Δεν είπαμε ότι δεν κάνει πλοήγηση, για όνομα του Θεού. Μια χαρά πάνε. Αλλά είναι πολύ σημαντικό γιατί... Και τα δύο πάνε μια χαρά. Φυσικά. Απλά επειδή υπάρχει η φήμη ότι το Omnia δεν κάνει καλή πλοήγηση. Δηλαδή αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε αυτή τη στιγμή το Omnia δίπλα στο βασιλιά των HTC. Ή κάνω λάθος? Έτσι ακριβώς είναι. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντικό για να δει ο κόσμος τι παίζεται. Σε 200 μέτρα, στρίψτε δεξιά. Σε όλες τις περιπτώσεις το Omnia είναι πιο γρήγορο. Στρίψτε δεξιά. Έχει χάσει τώρα εδώ πέρα αρκετά. Έφυγε λίγο, εντάξει, ξανά ήρθε. Αυτό οφείλεται στο πολύ καλό Destinator που διορθώνει συνέχεια ό,τι βλακεία γίνεται. Το Omnia ισιώνει αμέσως. Το HD τα έχει παίξει. Και στη συνέχεια, στρίψτε δεξιά. Στρίψε δεξιά λέει και στη συνέχεια Στρίψτε δεξιά. Και στη συνέχεια, Τώρα στρίψτε πρέπει να το δεξιά. πεις. Ακριβώς. Όχι πριν. Ναι, εντάξει, στρίψε δεξιά. Στρίψτε δεξιά. Στρίψε πάλι δεξιά. Το άλλο έχει χάσει τον μπουσουλά, τέλος. Στρίψτε δεξιά. Α, καλά, ναι, όταν θα Το πηγαίνεις δικό λίγο σου πιο... είπε. Έλα, προχωρά. Τώρα θα το χάσει το στίγμα. Φτάσατε στον προορισμό σας. Ναι, φτάσαμε όντως. Εδώ αυτό το HD έχει τελειώσει. Έχει χάσει το στίγμα. Τέλος. Πού το? Το έχει χάσει. Δεν ξέρει που είμαστε καν. Φτάσατε Το στο βλέπεις? προορισμό σας, Έχει χάσει το στίγμα, Μιχάλη. Μηδέν Συγγνώμη. μέτρα, ρε, εσύ. Έχει χάσει το στίγμα. Μα το έχει χάσει. Δεν μας Μα είπε ότι έχει βγάλει φτάσαμε. σημεούλα, εσύ. Μα δεν το δεν Μήπως το είπε και φτάσαμε. δεν τα ακούσαμε. Προχώρα ευθεία μία. Σε πα, κάνε ένα κύκλο. Κάνε ένα κύκλο. Πήγαινε πιο μέσα. Πήγαινε. Το έχει χάσει το στίγμα. Αν βάλουμε τώρα το δορυφόρο θα δεις ότι το έχει. Προχώρα. Έχει χάσει. Προσπαθεί να κάνει υπολογισμούς. Το Omnia δεν χάνει. Στρίψε δεξιά και ξανά δεξιά για να με αφήσει σπίτι μου. Το Omnia δεν χάνει. Θα στρίψει τώρα. Να το. Έστριψε. Έστριψε. Εδώ κύριοι βλέπουμε την πραγματικότητα ποια είναι. Το Omnia παρόλο που καθυστερεί πολύ να πιάσει το στίγμα του, κάνει 2-3 λεπτά. Στρίψτε δεξιά. Και στη συνέχεια, στρίψτε Το Omnia δεξιά. συνεχίζει να μας λέει τη σωστή διαδρομή. Το άλλο κάνει υπολογισμούς. Το Omnia δεν χάνει το στίγμα του με τίποτα. Το βλέπετε live αυτό και είμαστε βέβαια σε αρκετά δύσκολους δρόμους. Έχει χάσει το HD, δεν ξέρει που είμαστε τώρα, το βλέπεις? Κοίτα που μας έχεις άλλο εδώ, το βλέπεις? Το βλέπεις, δεν είναι στη Ζανή? Δεν είναι στη Ζανή. Λέω ότι είμαστε σε Αχτούρη ακόμα ρε. Μα δεν το βλέπεις? Όμως αυτό ζανεί, ορίστε. Εδώ είμαστε Ζανή, αυτό λέει Σαχτούρη, το βλέπεις? Το βλέπεις? Έχει χάσει. Διότι εδώ πέρα έχουμε πολυκατοικίες. Λοιπόν, σκέψου τώρα σε αυτό το σημείο, σκέψου να πας σε πιο δύσκολους δρόμους ή να οδηγείς πιο γρήγορα. Το πιστεύεις τώρα? Θέλω να σε ακούσω να το λες, για μη σε δείξω με την κάμερα. Το πιστεύεις? Τέλος πάντων, εντάξει, οκ. Α, οκ. Έχει μια μικρή Αυτά. διαφορά στο τέλος, έτσι. Ναι.